Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα πετάμε με Mini 5 Pro και θα δοκιμάσουμε το Rotation. Αυτό το είδαμε πρώτη φορά με την κάμερα. Αυτό το είδαμε πρώτη φορά στο Mavic 4 Pro. Είναι ένα πολύ εντυπωσιακό έτσι εφέ. Το βάλανε και στο Mini 5 Pro και πάμε να δείξουμε πώς γίνεται. Υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι να το κάνουμε και θα δείξουμε, οι βασικοί τρόποι είναι δύο. Θα τους δείξουμε αυτούς και από εκεί και πέρα με τις δοκιμές σας για το πώς θα πετύχετε το καλύτερο αποτέλεσμα με βάση τη δική σας αίσθηση πάντα. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε. Ψιλοφυσάει, δορυφόρους έχουμε. Το Mini 5 Pro είναι στον αέρα, όπως βλέπετε ψιλοκουνάει. Και σε αυτό το σημείο θα βάλω να γράφει και θα μπω μέσα στο αυτοκίνητο, έτσι ώστε να κάνουμε την πτήση μας με μεγαλύτερη ησυχία. Λοιπόν, ξεκινάμε, δεν θα πάω πολύ μακριά, θα πάρω λίγο ύψος. Κοιτάμε ότι έχουμε δορυφόρους. Δεν νομίζω να πάω πάνω από τα 25 μέτρα, δεν χρειάζεται. Και θα σας δείξω τον πρώτο εύκολο τρόπο, ο οποίος είναι με Quickshot, για να εκμεταλλευτούμε το rotation της κάμερας. Πηγαίνω λίγο μπροστά και σε αυτό το σημείο πατάω stop. Και για να κάνουμε rotation έτοιμο, ας πούμε, χωρίς δυσκολία, πηγαίνουμε στα Quick Shots και διαλέγουμε, όπως βλέπετε είναι το πρώτο, διαλέγουμε Rotate. Από κάτω, αν δείτε, έχει Forward ή Backward, δηλαδή να αλλάξουμε τις ρυθμίσεις. Εγώ θέλω να το βάλω Backward, να σας πω την αλήθεια. Να πάει προς τα πίσω δηλαδή. Επίσης 0 με 180 μοίρες είναι μια χαρά. Medium Speed, Flight Speed 8. Νομίζω ότι τα υπόλοιπα για δοκιμή είναι καλά. Θα κάνουμε πρώτα προς τα πίσω, θα κάνουμε και μετά προς τα μπροστά. Πάμε λοιπόν να πατήσουμε. Οι ρυθμίσεις είναι 4K 30 αυτόματο. Και πηγαίνω Start. Σε αυτό το σημείο θα κάνει την αντίστροφη μέτρηση. Θα πάρει θέση. Και θα ξεκινήσει το rotation. Όπως βλέπετε κινείται προς τα πίσω. Και ξεκινάει να γυρνάει η κάμερα. Είναι ένα ωραίο εφέ, το οποίο μπορούμε να το προσθέσουμε στα πλάνα μας. Φτάνει να το θυμόμαστε να το κάνουμε, γιατί εγώ συνήθως το ξεχνάω ότι υπάρχει, ακόμα και στο Mavic 4 Pro, και δεν το κάνω, ενώ μπορείς ας πούμε να βάλεις έτσι μια πινελιά διαφορετική. Επίσης, αντίστοιχα μάλλον, αν πάμε προς τα κάτω πάλι και πάμε στο μενού να διαλέξουμε, μπορούμε αντί για backward να το βάλουμε forward, να πατήσουμε OK και έτσι όπως είμαστε εδώ να κάνει την αντίστοιχη κίνηση προς τα μπροστά. Πάμε να δούμε. Ξεκινάει να κάνει τη μανούβρα. Και όπως βλέπετε, ανάλογα το θέμα μας βέβαια, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το εφέ. Αυτό ήτανε με την αυτόματη διαδικασία των Quickshots. Τώρα θέλω να σας δείξω και κάτι άλλο, το οποίο και αυτό μπορεί να έχει πολύ χρήση. Στο DJI RC2, αν πατήσουμε το C1 κουμπάκι, το οποίο βρίσκεται από πίσω, και την δεξιά ροδελίτσα, τότε μπορούμε να στρέψουμε εμείς χειροκίνητα την κάμερα. Πάμε να το δούμε. Πατάω C1 και με την δεξιά ροδελίτσα γυρνάω όσο θέλω εγώ την κάμερα. Αν πατήσω μία φορά το C1, τότε μου το κεντράρει. Αντίστοιχα, για να κάνετε το ίδιο πράγμα με Ni 3, για τους φίλους που έχουν διαλέξει είτε το απλό, είτε την απλή συσκευασία ας πούμε, του Mini 5 Pro που είναι με το Ni 3 και μία μπαταρία, είτε το combo με το Ni 3, τότε πατάτε το FN κουμπάκι, το οποίο είναι πάνω αριστερά, το πατάτε, το κρατάτε και με τη ροδελίτσα που έχει κάνετε πάλι την αντίστοιχη κίνηση και θα έχετε και εσείς το ίδιο αποτέλεσμα χειρισμού. Βλέπετε και στα δεξιά πάει μέχρι 45 μοίρες και αριστερά μέχρι 180. Και για να το κεντράρουμε, για να είμαστε σίγουροι ότι θα είναι ίσιο, να μην μπεδευόμαστε χειροκίνητα δηλαδή, μία φορά πατάμε το C1 και κεντράρει. Πολύ ωραία. Ερχόμαστε πίσω παιδιά, θεωρώ ότι είναι ένα ωραίο εφέ να το προσθέτουμε στα βίντεό μας. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!